Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox. Έπαιζα ήδη πριν με τη φίλη μου. Θα μπω τώρα ένα ωραίο παιχνίδι και μετά θα κάνουμε και τύποι ανθρώπων στο σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, ποιο είναι αυτό το παιχνίδι? Να το, όχι αυτό, αυτή είναι άλλη. Εδώ, είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Ρε φίλε. Μερικές φορές μου κολλάει, ξέρω. Ελπίζω να σας αρέσει το skin μου. Να ξέρετε είμαι έτσι. Έτσι. Λοιπόν, όλα αυτά εδώ από κάτω είναι αυτά που μου πετυχαίνουν. Να ξέρετε, αυτό μην το πατήσετε αν είστε κορίτσια. Να πάτε εδώ και να μπείτε εδώ. Και να έχει το ροζ εδώ. Αυτό είναι κορίτσι αγόρι. Αυτό είναι cute. Μόνο που έχει αίματα, κρίμα η γατούλα. Αστέρι. Αυτή είναι ακόμα πιο ωραία. Μπρο, τι φάση εδώ τώρα. Τέλος πάντων και αυτό ωραίο είναι. Αυτό είναι άσχημο. Αυτό είναι ωραίο, so cute. Ναι. Δεν ξέρω. Το βάλω αστέρι. Εντάξει. Αυτό δεν μου αρέσει καθόλου. Τι είναι αυτό? Αυτό και αν δεν μου αρέσει. Αυτό είναι ακόμα πιο ωραίο. Check. Έπαιζα με μία φίλη μου πριν, αλλά τώρα βγήκα για εσάς. Είπα να κάνω ένα βίντεο. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ωραίο. Εγώ λέω κορίτσι, όχι αγόρι, ρε μπρο. Το έκανα. So cute. I enjoy. Παιδιά, αυτή είναι. Ναι. Να είναι άσχη. Τέλος πάντων, ωραίο είναι, μ' αρέσει. Επίσης, μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, κορίτσι, αυτό το θεωρείς κορίτσι? Έχει αγορίστηκα μαλλιά. Ανάτα, ριμπουτσά. Μου αρέσει κάτι άλλο. Θα το βάλω favorite. Επειδή είναι ωραίο. Απέσιο. Ωραίο αυτό. No. Yes. Μια χαρά είναι. Emotions. No. Όχι. Αυτό θα μου το τύχει μετά. Το είπα.
Λοιπόν, να ξέρετε από αυτά εδώ που βλέπετε, μου έχει πετύχει το... Το πρώτο τελευταίο και αυτό με το cinnamon roll, το μπλε. So cute. Η Φένια είναι κολλητή μου. Φένια κολλητή μου Φένια. Φένια μου. Θα της πω, ναι, έτσι με λέει. Θα της πω ότι κάνω βίντεο τώρα, να το ξέρει. Κολλητή μου η Φένια. Θα της πω να πάρει τηλέφωνο. Πάρε τηλέφωνο. Άντε όμως, εγώ αλλάζω κιόλας σκύλ. Ναι, μιλάω και με μια φίλη μου που δεν μπορεί να μιλήσει. Θα της πω από το άλλο γιατί έχω δύο κινητά. Γιατί με πατήσαν όλες αυτές εδώ που περνάω γύρω τους. Είναι οι φίλες μου. Εδώ. Αυτή που λέει my best friends είναι φίλη μου, η Αντωνία από Πάρκο είναι φίλη μου και η Φένια κολλητή μου είναι φίλη. Την άλλη δεν την ξέρω. Θα της πω γιατί δεν μπορεί. Να το γράψω. Γιατί μωρή. Ναι, να παίξουμε. Α, μετά να ξέρετε, θα πάμε σε, πώς λέγεται, σε ένα φροντιστήριο Αγγλικών που κάνουμε πάρτι. Είναι σε 2 ώρες. Και σε λιγότερο νομίζω, δεν θυμάμαι. Where? Τι μου λέει? Μετά ρε. Μου δώσε την ίδια. Θα της δώσω μια αγαπημένη μορφή από εδώ. Πού είναι όμως? Θα τη βρω. Τι είναι? Θα της δώσω αυτή τη μορφή. Λοιπόν, με ρωτάει αυτό. Παίζω. Ελπίζω να σας αρέσει η μορφή μου. Πώς είναι έτσι ρε παιδιά? Γιατί είναι τόσο cringe? Αυτή είναι ακόμα πιο cringe. Αυτό είναι ωραίο. Hello Kitty. Λοιπόν, τώρα θα βγούμε για να μπούμε σε κάτι άλλο. Μης, ποια είναι αυτή? Τόσο πάνω. Πάει το κινητό μου. Έτσι κι αλλιώς παίζω από το τάμπλετ. Από άλλο φάρσα δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, ποια είναι τώρα να τη βρούμε? Λοιπόν, είναι αυτή. Εδώ, κοιτάξτε. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, να ξέρετε, πρέπει να κλείσω. Τώρα δηλαδή σταματάει το βίντεο. Αντίο παιδιά.